στα διόδια, στους χώρους εργασίας, στις περιοχές του περιβάλλον καταστρέφεται. Σε κάθε γωνιά της στερεάς οι πολίτες αντιστέκονται. Αυτοί που δημιούργησαν την κρίση τους βρίσκουν απέναντί τους. Αυτοί που επί χρόνια υπήρξαν συνεργοί ζητούν σήμερα την ψήφο. Ας μην τους αφήσουμε να συνεχίσουν το έργο τους στην περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας. Υπάρχει άλλος δρόμος, με αγώνες και αλληλεγγύη να αλλάξουμε τα δεδομένα, να πάρουμε το μέλλον στα χέρια μας. Με το αυτοδιοικητικό κίνημα Περιφέρειας Στερεάς.